Παιδιά, πώς είμαστε όλοι καλά? Εμείς είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ απόψε. Είναι αλήθεια ότι έχουμε πολύ καιρό να έρθουμε στην περιοχή. Είναι μεγάλη μας τιμή να συμμετέχουμε για πρώτη μας φορά στο Zero Festival που γίνεται εδώ και 3 νομίζω χρόνια. 4, 5, 6, 7, 6, 4 χρόνια. Ελπίζουμε να γίνουν 14, 44 και 144. Ποια είναι η ρίζα του 144? Δεν πήγατε σχολείο για να έρθετε στη συναυλία? Όχι καλοκαίρι. 12 στο τετράγωνο, Γιώργο. Πόσο? 144. Εντάξει, κάτι θυμάμαι. Για να ρωτήσω κάτι φίλοι και φίλες. Πόσοι από εδώ απόψε έχουμε έρθει από την Άρτα? Πόσοι από εδώ απόψε έχουμε έρθει από την Πρέβεζα? Πόσοι φίλοι απόψε έχουμε
έχουμε έρθει απ' τη Φιλιππιάδα. Πάμε να κάνουμε ένα παιχνιδάκι με τα χέρια. Το θυμόσαστε? Θα το πω μια φορά, για όσους το βλέπουν για πρώτη φορά. Θα το πω μια φορά, είναι απλό παιδιά. Προσοχή, ακούστε. Την πρώτη φορά πέταμε το δεξί μας χέρι ψηλά. Τη δεύτερη φορά δεξί αριστερό ψηλά. Την τρίτη φορά δεξί αριστερό δεξί. Την τετάρτη φορά δεξί αριστερό δεξί αριστερό. Είναι δύσκολο? Είναι εύκολο? Πάμε να το δοκιμάσουμε? Λέω πάμε να το δοκιμάσουμε? I give you one time. I give you two times. I give you three times. I give you four times. Παιδιά, είστε καταπληκτικοί. Σε αυτό το σημείο και εγώ προσωπικά ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο φωτιστή. Δεν ξέρω το όνομά σου, φίλε. Σήμερα δεν είχαμε το δικό μας φωτιστή και τα παιδιά εδώ κάνουν εξαιρετική δουλειά. Ένα χειροκρότημα και για όλους τους οργανωτές του φεστιβάλ. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έτοιμοι? I'll give you one time. I'll give you two.